να σας καλησμερίσουμε και να σας ευχαριστήσουμε για τη σημερινή σας παρουσία, να καλωσορίσουμε και τους αγαπημένους μας προσκεκλημένους ομιλητές. Η σημερινή εκδήλωση, η σημερινή ημερίδα, αποτελεί μέρος του προγράμματος του Οικονομικού Επιμελητηρίου για μια ετήσια εκδήλωση στοχασμού και προβληματισμού για το τι μελιγενέσαι στην ελληνική οικονομία. Θέματα δηλαδή που άπτονται της οικονομικής επιστήμης και είναι ένας από τους πρωταρχικούς ρόλους και σκοπούς του Οικονομικού Επιμελητηρίου. Με γνώμονα αυτό, επιλέχθηκαν τρεις προσκεκλημένοι και αγαπημένοι ομιλητές και φίλοι, οι οποίοι οι δύο εξ αυτών μας έχουν τιμήσει ξανά σε πολλές εκδηλώσεις μας και έχουμε ένα καινούριο φίλο. Εκ δεξιών μου ο κύριος Δοξιάδης ο Αρίστος, αριστερά μου ο κύριος Κωνσταντίνος Τούπας και στην άκρη ο κύριος Γιώργος Κορομιλάς. Θα ξεκινήσουμε την εκδήλωση και την ημερίδα με δύο σύντομους χαιρετισμούς από τον πρόεδρο του Οικονομικού Επιμελητηρίου και από τον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων, τον κύριο Καπουράκη, ο οποίος για άλλη μια φορά τον ευχαριστούμε πάρα πολύ εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου για την υποστήριξη σε όλες αυτές τις εκδηλώσεις που κάνει το Οικονομικό Επιμελητηρίο. Και κατόπιν θα περάσουμε προς συγκεκριμένους ομιλητές. Έχουμε μια αλλαγή στο πρόγραμμα. Είχαμε προσκεκλημένη εισηγήτρια τη Γενική Γραμματεία Δημοσίων Εσόδων, την κυρία Σαβαΐδου, η οποία χτες ακύρωσε την κάθοδό της στην εκδήλωσή μας. Μας έστειλε ένα σύντομο χαιρετισμό, τον οποίο θα τον προσφωνήσουμε μετά τους δύο σύντομους χαιρετισμούς των δύο Προέδρων. Παράλληλα, να σας πω ότι θα μας δώσετε 3 λεπτά του χρόνου σας, γιατί αποφασίσαμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο, σε αυτή την εκδήλωση, να τιμήσουμε ένα παιδί γονέων μελών του Οικονομικού Επιμελητηρίου που διέπρεψε στις πανελλήνιες εξετάσεις, είστε οι πρώτοι σχεδόν των πρώτων, και θα μας επιτρέψετε πριν τις κύριες ομιλίες των αγαπημένων μας ομιλητών να τις κάνουμε μια μικρή λιτή βράβευση. Να φωνάξω τον πρόεδρο του Οικονομικού Επιμελητηρίου, τον κύριο Μιχάλη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σε όλους. Αγαπητοί εκλεκτοί προσκεκλημένοι ομιλητές, κύριε Κορομιλά, κύριε Στούπα, κύριε Δοξιάδη, αγαπητοί βουλευτές, κύριε Πρόεδρε της Ένωσης Ξενοδόχων, αγαπητοί εκπρόσωποι αρχών και φορέων, αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι, εκ μέρους της Διοίκησης του Οικονομικού Επιμελητηρίου, σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας στη σημερινή ημερίδα με θέμα διαχείριση κρίσης και προοπτικές ανάπτυξης. Θέλω θερμά να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων, τον κύριο Καπουράκη, για την ευγενική χορηγία της σημερινής εκδήλωσης. Το Οικονομικό Επιμελητήριο Ελλάδος άνοιξε τη σημερινή συζήτηση με θέμα διαχείριση κρίσης, διότι μετά από 6 συναπτά έτη η χώρα μας δυστυχώς συνεχίζει να βρίσκεται σε κατάσταση γενικευμένης κρίσης οικονομικής, κοινωνικής, ηθικής πολιτικής. Η παρατεταμένη ύφεση έχει επηρεάσει αρνητικά τη ψυχολογία μας, τη συμπεριφορά μας και την κοινωνική μας τάση. Στην αρχή της κρίσης προσωπικά εγώ αλλά και πολλοί από εμάς όλοι νομίζαμε ότι η κρίση είναι ευκαιρία να εξορθολογιστούν κάποια πράγματα στην ελληνική οικονομία και κοινωνία. Από ό,τι όμως αποδεικνύεται, η κρίση, για να γίνουν αυτά, χρειάζεται η κρίση να έχει εύλογο χρονικό διάστημα, οι συνέπειες της να είναι μικρές, το κόστος δηλαδή μικρός και το βάρος δίκαια κατανεμημένο. Μέχρι τώρα τίποτα από αυτό δεν έχει συμβεί. Γι' αυτό πιστεύουμε ότι η πεποίθησή μας είναι ότι χρειάζονται, έχει δείξει η κρίση αδυναμίες δομικές στην ελληνική κοινωνία και η όποια ανάπτυξη έρθει θα έχει επιμέρους ωφέλη για αυτήν. Άποψή μας είναι ότι χρειάζονται να πάρθουν αποφάσεις
τόσο στην οικονομική πολιτική, αλλά τόσο και στην κοινωνία και ειδικά στην κοινωνία που σχετίζονται με τη συμπεριφορά του ανθρώπινου δυναμικού της. Αυτές βέβαια η λήψη τέτοιων αποφάσεων για μας και η υλοποίησή τους χρειάζεται εθνική συνεννόηση, ώστε να καταφέρει η Ελλάδα να βγει από την κρίση και να αρχίσει η διαδικασία της ανάπτυξης. Αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι το πιο δυνατό χαρτί που έχουμε ως χώρα, το συγκριτικό μας πλεονέκτημα για μας, για τη διοίκηση του Οικονομικού Επιμελητηρίου, είναι τα νέα παιδιά, οι νέοι επιστήμονες. Βέβαια, ως χώρα αυτό πάμε να το μετατρέψουμε σε ανταγωνιστικό μειονέκτημα. Εμείς ως διοίκηση, όλες οι δράσεις μας επικεντρώνονται στη στόχευση των νέων και το έχουμε αποδείξει εδώ και 4 χρόνια. Γι' αυτό σήμερα αποφασίσαμε ομόφωνα να τιμήσουμε στη σημερινή εκδήλωση τη μισθού Εκατερίνη, του Ιωάννη και της Αναστασίας, η οποία πρότευσε, άγγιξε το απόλυτο άριστα στις πανελλαδικές εξετάσεις. Εμείς ως διοίκηση τις συγχαίρουμε και τις ευχόμαστε πάντα επιτυχίες. Σας ευχαριστώ. Να δώσουμε το λόγο στον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων, τον κύριο Καμπουράκη. Συγχωρέστε μου την ευεξία, αλλά θα σας πω ότι ήταν αστείο ότι έχω πολλά χαρτιά. Είναι προφορικός ο λόγος και επίσης η σύσταση, κύριε Λουκαράκη, για σύντομο χαιρετισμό, αλλά και το θέμα το οποίο είναι το μόνο στην ημερήσια διάταξή σας, το οποίο δεν έχει συγκεκριμενοποίηση, με αναγκάζει να είμαι πολύ συγκεκριμένος. Κύριε Πρόεδρε του Οικονομικού Επιμελητηρίου, κύριε Βουλευτά, εκλεκτοί ομιλητές, κυρίες και κύριοι, εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, της περιφέρειας και του Δήμου, από δικής μου πλευράς, οπωσδήποτε να χαιρετήσω τη σημερινή συνάντηση και να συγχαρώ το Οικονομικό Επιμελητηρίο για τις στοχευμένες πάντα και επιτυχείς του παρεμβάσεις στην τοπική ζωή. Όχι μονάχα η ημερίδα αξίζει συγχαρητηρίων, αλλά και το θέμα της το ίδιο. Γιατί από τη μια η κρίση, εγώ χάρηκα για αυτό που είπες, Μιχάλη μου, ότι την εποχή της κρίσης το είδατε σαν ευκαιρία και το μεταλαμπαδεύσατε και σε εμάς, να δούμε την κρίση σαν ευκαιρία, αλλά ταυτόχρονα και η ελπίδα, την οποία πάρα πολύ έχει ανάγκη και ο τόπος, αλλά και ο καθένας μας ξεχωριστά. Ειδικά στις περιοχές τις δικές μας, για την Αθήνα, και είναι λίγο έτσι δυστύχημα που η κυρία Γενική Γραμματέας Εσόδων δεν είναι εδώ για να ακούσει καμιά φορά σε αυτές τις συναντήσεις. Βρίσκουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε εμείς απόψεις, να πούμε αυτά τα οποία πρέπει, να επισημάνουμε τις πάγιες θέσεις μας, αλλά ταυτόχρονα να επικοινωνήσουμε και τα αιτήματά μας πιο άμεσα με το κέντρο της Αθήνας. Λοιπόν, έτσι άτοπο δυστύχημα που δεν είναι εδώ για να μας ακούσει. Ωστόσο, πρέπει να πω ότι εδώ στην ακριτική περιοχή, με τα μεταναστευτικά προβλήματα των οικονομικών μεταναστών, έχουμε ανάγκη σίγουρα ελπίδα. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι ο τουρισμός οπωσδήποτε εξελίσσεται σε μια καλή ελπίδα αυτής της εξόδου από την κρίση. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι σίγουρα αρχίζουμε να πλησιάζουμε στο τέλος της κρίσης, αρχίζουμε να βλέπουμε λίγα μέτρα μέχρι την ανηφόρα και εύχομαι και θα προσπαθήσουμε όλοι εμείς οι ξενοδόχοι, ο κλάδος τον οποίο εκπροσωπώ, να πάμε στην ισιοδρομία και να αρχίσουμε την πιο εύκολη μετάβαση στην ανάπτυξη και στην πρόοδο. Αλλά αυτή είναι η στιγμή, γιατί πάντα ένας σχεδιασμός έχει ανάγκη δύο στοιχεία. Έχει ορθολογισμό, έχει ανάγκη δηλαδή σωστής, να πω και ταλαντούχου, προγραμματικής, αλλά ταυτόχρονα έχει σχέση και με τον χρόνο, με το σωστό χρόνο, με το timing. Και αυτός είναι ακριβώς ο χρόνος, ο σωστός, για να μπορέσουν να αποφασιστούν πράγματα για τον τουρισμό της επόμενης μέρας της κρίσης, το τι μοντέλο ανάπτυξης τουριστικής επιλέγουμε, το αν θα πάμε στο σακίδιο, το αν θα πάμε στο μαζικό τουρισμό, αν θα πάμε στον πολυτελείας τουρισμό, αν θα χτιστούν νέα ξενοδοχεία, εάν θα γίνει ανάπτυξη και πού. Όλα αυτά λοιπόν, πέραν των όσων απόψεων θα κατατεθούν, και εγώ είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ απόψε για να ακούσω και τις δικές σας απόψεις, τις οικονομικές απόψεις βέβαια για τον τουρισμό, αλλά όχι αποκλειστικά μακριά από αυτόν. Αυτό που πρέπει να επισημάνω είναι ότι σήμερα είναι η στιγμή για να μπορέσουμε να χαράξουμε την επόμενη μέρα και του τουρισμού.
Το δεύτερο που πρέπει να πω είναι ότι ακούμε τις εξαγγελίες περί φοροελαφρύνσεων, περί νέου φορολογικού συστήματος. Σίγουρα υπάρχει μια έντονη επιβάρυνση των επιχειρήσεων που προσβλέπουμε στην ελάφρυνσή τους και βεβαίως τα κίνητρα τα οποία θα μας δώσουν τη δυνατότητα και να ελπίσουμε και να επενδύσουμε και να βοηθήσουμε. Από την άλλη μεριά όμως, και αυτό το τελευταίο και εδώ κλείνω, θα πρέπει να σας πω ότι κυρίως στην τοπική αυτοδιοίκηση θα πρέπει να βρούμε τη χρυσή τομή μεταξύ της φοροελάφρυνσης, του φορολογικού συστήματος που θα οδηγήσει σε περικοπή των χαρατσιών, περικοπή όλων αυτών των πολλών οικονομικών επιβαρύνσεων που στο τέλος του μήνα λες βοήθα Παναγιά να μπορέσει να περάσει ο μήνας, αλλά να προστατεύσουμε με κάθε κόστος, να το πω εγώ έτσι, εν πάση περιπτώσει με σοβαρότητα, να βρούμε τη χρυσή τομή, γιατί οι τοπικές δομές, οι τοπικοί φορείς θα πρέπει να προστατευτούν και σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να βρεθούμε να έχουμε φόρο ελαφρυνθεί, αλλά να στερηθούμε από φορείς και δομές στην Δωδεκάνησο και ειδικά στη Ρόδο που τουλάχιστον εγώ δραστηριοποιούμε, που να μας βάλουν σε κίνδυνο. Το τελευταίο, θερμά συγχαρητήρια Κατερίνα, θερμά συγχαρητήρια στην γενιά που εκπροσωπείς, στους γονείς σου και στους εκπαιδευτικούς σου. Σας ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Είμαι βέβαιος για τα συμπεράσματα που θα πάρουμε σήμερα ότι θα είναι πολύ χρήσιμα για όλους μας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Καμπουράκη. Πριν προχωρήσουμε στην βράβευση της Κατερίνας, θα ήθελα να διαβάσω το σύντομο χαιρετισμό της κυρίας Σαβαΐδου. Αγαπητοί φίλοι και φίλοι, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να παρευρεθώ και να μιλήσω στην ενδιαφέρουσα μερίδα που διοργανώσετε με θέμα διαχείριση κρίσης και προοπτικές ανάπτυξης. Μέχρι και πριν λίγες μέρες είχα την ελπίδα ότι θα μπορούσα να ανταποκριθώ στην πρόσκλησή σας και να παρευρεθώ στην τόσο ενδιαφέρουσα μερίδα, αλλά ιδιαίτερα αυξημένες υποχρεώσεις και συνεχείς συναντήσεις στα πλαίσια των καθηκόντων μου καθιστούν αδύνατη την παρουσία μου. Είναι πολύ ευχάριστο όταν οι επιστημονικοί φορείς της χώρας αναλαμβάνουν τέτοιου είδους πρωτοβουλίες και θεωρώ πολύτιμη τη συνεισφορά της επιστημονικής και επαγγελματικής κοινότητας της χώρας μέσα από τεκμηριωμένες απόψεις και προτάσεις. Κλείνοντας, θα ήθελα να μεταφέρω τους χαιρετισμούς μου, παρευρισκόμενος και την πίστη μου ότι η διοργάνωση αυτή θα αποτελέσει το πεδίο για την ανάπτυξη ενός γόνιμου προβληματισμού, αξιοποιώντας τη γνώση και την εμπειρία διακεκριμένων ομιλητών και συνέδρων. Επίσης, θα χαρώ ιδιαίτερα να λάβω πορίσματα της μερίδας. Με εκτίμηση Κατερίνα Σαβαΐδου, Γενική Γραμματέας Δημοσίων Εσόδων. Πριν προχωρήσουμε στους τρεις εξαίρετους ομιλητές, θα μας επιτρέψετε να κάνουμε αυτή την ηλιτή βράβευση της Κατερίνας Μισθού και θα ζητούσα από τον πρόεδρο του Οικονομικού Επιμελητηρίου, τον Μιχάλη να έρθει, την Κατερίνα και τους γονείς της Κατερίνας, τον Γιάννη τον Μισθό και την Τασούλα τη Ρεΐση, να έρθουν και αυτοί εδώ μαζί μας. Θα μου επιτρέψετε να πω μερικά πράγματα τα οποία θα τα βλέπετε. Η Κατερίνα Μισθού γεννήθηκε στη Ρόδο το 28 Οκτωβρίου 1996, τελείωσε με άριστα όλες τις τάξεις του Δημοτικού, του πρώτου πειραματικού Δημοτικού Ρόδου. Ανάλογα με άριστα τελείωσε όλες τις τάξεις του Γυμνασίου και με επέμβους αριστείας αλλά και του Λυκείου των εκπαιδευτήριων Ροδίων Παιδεία, όπου αποφοίτησε με βαθμό απολυτήριου 19,9. Στις πανελλαδικές εξετάσεις 2014 άγγιξε στο απόλυτο άριστα με 19.848 μόρια, που την κατατάσσουν στις πρώτες των πρώτων πανελλαδικών. Πρώτη στο 5ο επιστημονικό πεδίο, Οικονομικές Σχολές, και πρώτη στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο τμήμα Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Παράλληλα, αν και ανήλικη, είναι ήδη κάτοχος ενός πτυχίου αρμονίας στο πιάνο με άριστα τον Ιούλιο του 2013. Κατέχει το ανώτερο πτυχίο στην αγγλική γλώσσα Proficiency από την Τρίτη Γυμνασίου. Επίσης, κατέχει πτυχίο Β2 στα γερμανικά. Μεγάλη της αγάπη είναι ο χορός, όπου ασχολείται με πάθος, συμμετέχοντας σε πολλά σεμινάρια και summer schools, ακόμη και στο εξωτερικό. Οι γονείς της, για άλλη μια φορά να το ξαναπούμε, είναι ο Γιάννης ο Μισθός, είναι οικονομολόγος, συμμετέχει ξενοδοχείων με καταγωγή από την Κέρκυρα, και η Αναστασία Ρεΐση, οικονομολόγος, υπάλληλος του Υπουργείου Οικονομικών στη Δόη Ρόδου. Έχει μια αδελφή, την Ελένη Μισθού, ηλικίας 9 ετών. Κατερίνα,